Θα ξεκινήσω λοιπόν με τα πλοία τα μεγάλα. Όποιος έχει κάποια απορία με σταματάει, έτσι. Μπορεί να ειδικεύομαι περισσότερο στο κομμάτι της τυπλοείας του τυπλοϊκού σκάφους που το έχω στο τέλος έτσι, της παρουσίασης, αλλά μπορούμε να αναλύσουμε κάποια πράγματα. Τύποι πλοίων λοιπόν, σκαφών γενικά, που μπορεί να δουλέψει οποιοσδήποτε θέλει από μεγάλα πλοία, όπως είπαμε, έχουμε τα πλοία και τα σκάφη εκτοπίσματος, έτσι, μεγάλα πλοία που μεταφέρουν εμπόρευμα, όπως στη φωτογραφία, κοντεϊνεράδικα, έτσι, και ταξιδεύουν σε όλο τον κόσμο. Μιλάμε για πλοία που είναι από 150 μέχρι 300 μέτρα, μεγάλα πλοία, έτσι, και ταξιδεύουν παντού σε όλες τις θάλασσες και σχεδόν με όλους τους καιρούς, δεν έχουν ανάγκη. Φορτώνουν λοιπόν κοντέινερ από τα λιμάνια, που είναι δεμένα βέβαια με σειρματόσκηνα για να μην πέσουν εκτός καραβιού, και τα μεταφέρουν παντού. Έτσι, εδώ στον Πειραιά έχουμε, στην Τραπετσόνα, στο Εικόνιο, έχουμε ένα μεγάλο λιμάνι που γίνεται η φόρτωση και η φόρτωση, και έχουμε βέβαια και έξω από το σταθμό του Πειραιά, έτσι, περιμένουν πολλά πλοία. Όποιος έχει ταξιδέψει έστω και με το πλοίο να πάει στην Αίγινα, περιμένουν αρόδο, όπως λέμε, πολλά πλοία για να φορτώσουν, να μπουν στην Τραπετσόνα, στη μαρίνα πλέον είναι της Κόσκο. Αυτά τα πλοία λοιπόν λέγονται εκτοπίσματος, γιατί πλέουν, έτσι, καταφέρουν λοιπόν και πλέουν, γιατί εκτοπίζουν νερό. Όσο είναι το βάρος του πλοίου, εκτοπίζουν νερό για να μπορούν να επιπλέουν. Υπάρχουν βέβαια και τα δεξαμενόπλοια ή πετρελοφόρα ή γκαζάδικα, αλλιώς τα λένε, που μέσα έχουν πετρέλαιο, μεταφέρουν λοιπόν πετρέλαιο ή γκάζι, τα οποία λοιπόν και εδώ φορτώνουν στον Πειραιά, κυρίως στους Αγίους Θεοδόρους είναι εδώ πέρα ένα κεντρικό λιμάνι, που φορτώνουν από εκεί πετρέλαιο. Μιλάμε λοιπόν και εκεί για μεγάλα πλοία, έτσι, και αυτά τα οποία ταξιδεύουν παντού, έτσι, και μπορεί κάποιος να δουλέψει, βέβαια και εδώ, σαν καπετάνιος, πλήρωμα, ναύτης, οτιδήποτε. Υπάρχουν λοιπόν και τα πλοία, τα LNG, υπάρχουν και αυτά τα πλοία λοιπόν, δεξαμενόπλοια και αυτά, που μπορεί να έχουν μέσα φυσικό αέριο, έτσι, σε υγρή μορφή, τα LNG πλοία, τα οποία και αυτά μεταφέρουν και εδώ στην Ελλάδα και γενικότερα υγροποιημένο αέριο. Και όλα αυτά τα πλοία λοιπόν μπορούν να αγκυροβολήσουν αρόδου, αν δεν μπορούν να μπουν στο λιμάνι, αγκυροβολούν αρόδου στον σταθμό λοιπόν έξω από τη Σαλαμίνα, ανάμεσα δηλαδή Σαλαμίνα και Αίγινα, ή κάποια πλοία μπαίνουν και εσωτερικά μέσα στην Ελευσίνα. Έτσι, υπάρχουν και εκεί κάποια πλοία που μένουν αρόδο. Τα πλοία τώρα που ταξιδεύουν κάθε μέρα εδώ στην Ελλάδα και μεταφέρουν επιβάτες είναι τα επιβατικά πλοία. Έτσι, έχουμε λοιπόν επιβατικά πλοία από το λιμάνι του Πειραιά, εδώ που βρισκόμαστε, και βέβαια σε αρκετά λιμάνια, όπως στη Θεσσαλονίκη, στο Βόλο και σε όλα τα νησιά βέβαια. Όλα αυτά τα πλοία πηγαίνουν στα νησιά, μεταφέρουν επιβάτες, μεταφέρουν αυτοκίνητα. Τα πλοία αυτά λοιπόν, και αυτά είναι μεγάλου συνήθως μήκους, είναι τα επιβατικά, κάνουν δρομολόγια σε όλη τη διάρκεια της ημέρας, και μπορεί κάποιος και εδώ βέβαια να δουλέψει και μέσα στο πλοίο. Έχουμε λοιπόν τα μεγάλα πλοία και έχουμε βέβαια εδώ και πιο σύγχρονα πάλι πλοία, έτσι, γιατί τα επιβατικά αυτά τα μεγάλα έχουν μία ταχύτητα από 20 με 28 κόμβους, έτσι, στο μέγιστο. Πλέον έχουν εξυγχρονιστεί τα δρομολόγια και έχουμε και τα flying cut, ή παλιότερα είχαμε τα flying, όπως στην αριστερή φωτογραφία, έτσι, τα flying που γινόντουσαν τα δρομολόγια κυρίως στον Αργοσαρονικό.
και τώρα έχουν αντικατασταθεί κυρίως από καταμαράν, έτσι. Στη δεξιά φωτογραφία εδώ έχουμε τα καταμαράν, 2 πλωτήρες δηλαδή, τα καταμαράν, τα οποία φτάνουν και μέχρι 40 μίλια να ταξιδεύουν σαν ταχύτητα και γίνονται τα δρομολόγια πολύ γρήγορα πλέον, έτσι. Βέβαια είναι πιο ακριβό το εισιτήριο για τον επιβάτη, αλλά η αντιστοιχεία δηλαδή ενός επιβατικού να ταξιδέψει κάποιος με ένα καταμαράν, είναι, το ταξίδι με το καταμαράν είναι πολύ πιο γρήγορο. Άρα έχουμε επιβατικά, υδροπτέρικα, όπως τα λέμε τα flying και καταμαράν. Και εδώ στην Ελλάδα έχουμε και τα ταχύτερα και στον κόσμο γενικά για τέτοια ταξίδια, όπως είναι το World Champion Jet, κάποια τέτοια πλοία, τα οποία ταξιδεύουν πολύ γρήγορα. Έτσι. Δηλαδή, ένα ταξίδι μέχρι τη Σύρο μπορεί να γίνει σε 2-2,5 ώρες, έτσι, με το καταμαράν. Ή για την Κρήτη, πάλι, αν αντίστοιχα υπάρχει τέτοιο καταμαράν, μπει ποτέ σε δρομολόγιο.